στην Κωνσταντίνα Γιαννιώτη, ζητώ χίλια συγγνώμη, για να μιλήσουμε για το θέμα του θυλασμού που σας είπα και στην αρχή της εκπομπής και για την εκστρατεία που ξεκίνησε για την πρόθεση και την υποστήριξη του μητρικού θυλασμού στις μονάδες νεογνών της χώρας μας. Και γίνονται και αιτήσεις. Βιάστηκα να σας πάω στην Κρητικιά, τη Μαρία τη Μανούσακα, στο Λάπα Αβοκάντο, μετά τους τίτλους των ειδήσεων. Ζητώ συγγνώμη, Κωνσταντίνα. Δεν πειράζει, κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, η Κωνσταντίνα Γιαννιώτη λοιπόν είναι φαρμακοποιός. Θέλω να προσέξετε τη δράση της. Είναι συντονίστρια της εθελοντικής ομάδας υποστήριξης μητρικού θυλασμού και μητρότητας Ζακίνθου και είναι και συνιδρύτρια της ομάδας Θύλαστρο και Θυλασμός. Και έχει ξεκινήσει μία εκστρατεία, τώρα δεν ξέρω αν θέλετε να το πούμε. Έχει ξεκινήσει η διάδοση μιας προσπάθειας για να συμπληρωθούν αιτήσεις και να μαζευτούν υπογραφές για να προωθηθεί και να υποστηριχθεί ο μητρικός θυλασμός στις μονάδες νεογνών της χώρας μας. Να πούμε πρώτα απ' όλα θέλω τι εννοούμε με αυτό, γιατί μπορεί κάποιος να τα ακούσει και να μην καταλάβει καν για τι πράγμα μιλάμε εδώ πέρα. Ωραία. Καταρχήν καλησπέρα και καλό μήνα. Καλό μήνα. Δεν είναι πρωταπριλιάτικο αστείο, έτσι για όσους μας ακούν. Λοιπόν, θα ήθελα να αναφέρω ότι η ομάδα που έχουμε εμείς εδώ στη Ζάκυνθο είναι μέλος ενός πανελλαδικού δικτύου εθελοντικών ομάδων υποστήριξης του θυλασμού και της μητρότητας. Δεν είναι κάτι δηλαδή το οποίο ανακαλύψαμε εμείς μόνες μας και ξεκινήσαμε. Και όλη αυτή η προσπάθεια που κάνουμε τώρα για τις μονάδες είναι σε ένα ευρύτερο πλαίσιο που προσπαθούμε να υποστηρίξουμε το μητρικό θυλασμό και να ενημερωθούν οι γονείς, αλλά και να γίνει λίγο πιο υποστηρικτική η κοινωνία και το σύστημα απέναντι στις μητέρες και στα μωρά και στο θυλασμό γενικότερα. Το πρόβλημα, αν θα θέλατε να σας αναφέρω κάποια σημαντικά στοιχεία, δεν είναι δηλαδή μόνο η νοσηλεία στη μονάδα, δεν πάνε μόνο τα πρόωρα στη μονάδα, δεν είναι δηλαδή ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζει μια γυναίκα η οποία θα γεννήσει πριν την 37η εβδομάδα. Γιατί πολλοί το ακούν και λένε «Α, εντάξει, εμένα δεν με αφορά, τα δικά μου τα μωρά είναι υγιή» και τέτοια. Τις μονάδες νοσηλεύονται εκτός από τα πρόωρα, τα μωράκια τα οποία μπορεί να γεννηθούν με λίγο χαμηλότερο βάρος. Κάθε μεευτήριο μπορεί να έχει ορίσει κάποιο διαφορετικό όριο από το άλλο. Είναι τα μωράκια τα οποία στην πορεία εμφανίζουν ύκτερο, που μπορεί να το έχετε ακούσει πολλές φορές. Ότι μια μαμά γέννησε ένα φυσιολογικό μωρό και στην πορεία ανέβασε ύκτερο και το πήραν στη μονάδα. Μπορεί να είναι ένα μωράκι το οποίο εμφάνισε πυρετό από κάποια λίμωξη. Αυτό το μωράκι πιθανότατα θα πάει σε κάποια μονάδα. Μιλάμε για ένα ποσοστό μωρών το οποίο, φανταστείτε, τα πρόωρα μόνο, σύμφωνα με την Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας, είναι περίπου 1 στα 10 μωρά. Αν βάλουμε μόνο τα πρόωρα. Αν συνυπολογίσουμε και τα υπόλοιπα, ανεβαίνει πάρα πολύ το ποσοστό. Και δυστυχώς δεν έχουμε στοιχεία στην Ελλάδα για να σας πω ακριβώς για πόσα μωρά μιλάμε. Ωραία. Το πρόβλημα λοιπόν με αυτά τα μωρά είναι, εκτός από τον αποχωρισμό από τη μητέρα τους και ό,τι συνέπειες μπορεί αυτό να έχει, είναι ότι συνήθως στερούνται το μητρικό γάλα πλην πολύ λίγων περιπτώσεων. Διότι πρέπει να είναι σε ένα περιβάλλον αποστηρωμένο κτλ. Και σε αυτό το πλαίσιο. Όχι ακριβώς. Καταρχήν, οι μητέρες δεν ενημερώνονται οι ίδιες άμεσα, δηλαδή μόλις γεννήσουν. Η μητέρα δεν ξέρει ότι μπορεί να προσφέρει το γάλα της. Είναι μέσα σε μια κατάσταση, ας πούμε, σοκ, γιατί της πήραν το μωρό. Έτσι, γιατί η μητέρα κάπως έτσι το βιώνει. Η μητέρα δεν μπορεί να. Συναισθηματικά δηλαδή εκείνη τη στιγμή φεύγει η καρδιά της και πάει κάπου αλλού, δεν μπορώ να το περιγράψω καλύτερα. Οπότε η μαμά είναι σε μια κατάσταση σοκ, προσπαθεί, ανησυχεί για το μωρό της, γιατί καταλαβαίνει ότι υπάρχει κάποιος λόγος υγείας που πρέπει να της το πάρουν. Οπότε οι περισσότερες, ακόμα και οι πιο ενημερωμένες, δεν ξέρουν ότι μπορούν εκείνη τη στιγμή να προσφέρουν το γάλα τους και ότι το γάλα τους έχει πάρα πολλά ωφέλη για το μωρό, τα οποία θα ήθελα να αναφέρουν παρακάτω, να μην πλατιάζω τώρα. Λοιπόν, οι μητέρες δεν ξέρουν καταρχήν ότι μπορούν να προσφέρουν άμεσα το γάλα τους. Δεν ξέρουν τον τρόπο. Δεν γνωρίζουν πώς θα πρέπει να αντλήσουν, πώς θα πρέπει να φυλάξουν το γάλα, πώς να το μεταφέρουν στο παιδί. Έχουμε ακούσει συμβουλές, ας πούμε, για φύλαξη σε κατάλληλα δοχεία για τρόφιμα. Δεν γνωρίζουν πόσο συχνά θα πρέπει να αντλούν και με ποιο τρόπο. Και ακόμα και αν είναι ενημερωμένες και θέλουν να αντλήσουν, πολλές φορές δεν έχουν τα μέσα. Ναι. Δηλαδή υπάρχουν μεευτήρια τα οποία δεν έχουν νοσοκομιακά θύλασσα ή δεν το παρέχουν αν δεν το ζητήσει η ίδια η μητέρα ή αν δεν επιμείνει.
Το άλλο, ας πούμε, που συμβαίνει πολύ συχνά, όταν η μαμά γεννήσει, στην αρχή δεν έχει πολύ γάλα, αυτό το ξέρουμε όλοι. Και είναι πολύ γνωστό, ας πούμε, ότι το γάλα κατεβαίνει μετά το δεύτερο με τρίτο 24ωρο. Όταν λοιπόν αυτή η μαμά προσπαθεί να βγάλει γάλα και βγάζει μικρές ποσότητες, βγάζει, ας πούμε, περίπου 5 ml που είναι όσο χρειάζεται το μωρό της, αυτή η μαμά απογοητεύεται και λέει: αχ, κοίτα, δεν έχω γάλα, δεν έχει νόημα, ας πούμε, να πω σε αυτή τη διαδικασία. Ναι, αυτό έχει να κάνει βέβαια, όλο αυτό το κομμάτι έχει να κάνει και με την ενημέρωση της ίδιας της μαμάς, αλλά επειδή μιλάμε για μια ψυχολογία που όσες έχουμε κάνει παιδί ξέρουμε ποια είναι η ψυχολογία, θέλουμε στήριξη. Επομένως, ο αγώνας αυτός που έχει ξεκινήσει με τις αιτήσεις που γίνονται, τις οποίες που τις βρίσκουμε, ηλεκτρονικό, δεν είναι κάτι φοβερό βέβαια, ηλεκτρονικά μπορούμε να τις βρούμε αυτές τις αιτήσεις. Βασικά είναι ένα κείμενο αίτησης, το οποίο έχουμε φτιάξει συνεργασία με τη Σεβαστή Δημοσίου του Δικηγόρου. Έχουμε βάλει δηλαδή, εκτός από τα στοιχεία τα πιο επιστημονικά και τα γενικά για το τι ακριβώς ωφέλη έχει ο θυλασμός και η επαφή με τους γονείς, γιατί δεν ζητάμε μόνο να μπορούμε να παρέχουμε το γάλα μας στα μωρά και να τα θυλάσουμε, ζητάμε και την επαφή μαζί τους. Υπάρχουν γονείς οι οποίοι έρχονται σε επαφή με τα μωρά τους μετά από εβδομάδες. Δεν τους αφήνουν να τα αγγίξουν, δεν τους αφήνουν να τα πάρουν αγκαλιά. Ακόμα και αν τα μωράκια, ας πούμε, είναι σε θέση να βγουν από θερμοκοιτίδα, έτσι, φανταστείτε ένα γονιό που δεν έχει ακουμπήσει το παιδί του. Ναι, αυτό είναι... Αυτό που περιγράφουν οι περισσότερες μητέρες είναι ότι δεν μ' άφησαν να το πάρω αγκαλιά. Ναι, αυτό είναι ασύλληπτο. Το πήρα αγκαλιά, ας πούμε, και δεν μπορούσα να το πάρω στο στήθος μου, να ακουμπήσει, έτσι, όχι να θυλάσει. Ωραία, οι αιτήσεις λοιπόν αυτές... Οι αιτήσεις αυτές υπάρχουν στο ίντερνετ, μπορείτε να τις δείτε, έχουμε φτιάξει μια δημόσια εκδήλωση. Θα ήθελα να αναφέρω στοιχεία, τώρα δεν ξέρω κατά πόσο θα είναι εύκολο. Τη διεύθυνση, πού μπορούμε... Εάν κάποιος κάνει αναζήτηση στο Facebook και ψάξει υπογράφουμε την αίτηση σχετικά με την υποστήριξη του μητρικού θυλασμού στις μονάδες νεογνών, ωραία, θα βγάλει λογικά το αποτέλεσμα της εκδήλωσης αυτής της δημόσιας που έχουμε φτιάξει. Αλλιώς υπάρχουν και διάφορα site που έχουν αρχίσει και κοινοποιούν την αίτηση για να μπορεί να τη διαβάσει ο κόσμος. Σε περίπτωση που κάποιος θα ήθελε να τη διαβάσει αλλά δεν έχει πρόσβαση, μπορεί να μας στείλει ένα email στην ηλεκτρονική διεύθυνση θύλαστρο με thilastro@gmail.com, να μας στείλει ότι θα ήθελε να διαβάσει το κείμενο της αίτησης. Και από εκεί και πέρα συλλέγουμε υπογραφές, δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο, απλά ο καθένας υπογράφει το επώνυμό του. Ωραία, για να ακουστεί αυτή η φωνή, δύο πολύ βασικά πράγματα, ναι. Ότι η μητέρα, όποιες και αν είναι οι συνθήκες, μπορεί να θυλάσει το παιδί της από την πρώτη στιγμή, τα αυτονόητα λέμε τώρα. Υπάρχουν και κάποιες περιπτώσεις που όντως η κατάσταση υγείας μπορεί να μην το επιτρέπει, αλλά μπορεί η μαμά να προσφέρει το γάλα της και πρέπει να το προσφέρει, δηλαδή αυτό είναι που παλεύουμε. Να προσφέρεται η απαραίτητη ενημέρωση και όλες οι δυνατότητες. Και η υποστήριξη και εξοπλισμός. Φανταστείτε ότι υπάρχουν μητέρες που δεν έχουν χώρο να αντλήσουν και κάθονται στο αυτοκίνητό τους, ας πούμε, έξω από τη μονάδα. Δηλαδή, έχω λάβει μηνύματα. Και η επαφή με το μωρό. Και η επαφή με το μωρό τους. Δηλαδή δεν ζητάμε κάτι το ιδιαίτερο. Κυρία Γιαννιώτη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ για την ευκαιρία. Να είστε καλά. Καλό μεσημέρι. Γεια σας.